και πάυση της υγιής. Ήρθε η ώρα της δικής τους διαταραχής. Είναι η αφύπνιση ανθρώπων και φανέρωση γεγονότων. Όλα θα ακούσουν με ρήμες βάρους πολλών τόνων. Βλέποντας την αλήθεια, πετώντας τα ψέματα, μα πώς να ξεχαστούν τέτοια έκτροπα. Το να είσαι άνθρωπος δεν είναι πια καλό, γιατί ντρέψανε τα καμώματα κοιτώντας το διπλανό. Βλέπεις ένα κλέφτη, ένα ψεύτη, ένα ρουφιά, ένα πολιτικό. Θα ήθελα να μάθω αν υπάρχει κάτι αληθινό. Θα ήθελα να μάθω αν ένιωσε κάτι αγνό. Κι όχι ψευδέστης από υλικό πλαστικό. Μπορεί να δεις τον δρόμο, τον έρωτα τη ζωή σου, μα δεν τόλμησες ποτέ. Και γι' αυτό ντροπή σου. Βλέπεις εκεί δεν ήσουν. Πίσω από το πισί σου να πληκτρολογήσει, όχι να δει το βλέμμα τη φωνή σου. Έψαξες αγάπη για να βρεις, μήπως δεις ομορφιά τραπή, απιστία μπες σε νούμερα δεις. Σκατά δεν πετάνε, ξέρεις μόνο τα πουλιά. Μα κι ανθρώπινα μυαλά που στις μέρες μη λογικά. Όλα γίνονται χωρίς λόγο, ξαφνικά με κυριαρχία. Δυο γαμημένα χαρτιά, αλλιώς δεν παίζει δουλειά. Κινούμενα όλα μονάχα για τα λεφτά. Και τώρα πια δεν ξέρεις κανέναν από την γειτονιά. Κλείστηκαν όλοι μες στα λάπτοπ, στα PC. Η ελευθερία τους είναι μόνο μέσα εκεί. Η διεκδίκηση εκτός από κινητά κουμπιά και οθόνη. Μόνο στην προσπάθεια για ιδέα τους σκοτώνει. Βαλθήκαμε μικροί μεγάλοι να κυνηγάμε σκιές. Όλα τακτοποιημένα και στοιχισμένα. Ακόμη και η ζωή μας. Δεν λυπάμαι. Δεν μετανιώνω. Δεν φοβάμαι. Τώρα που τα όνειρά μου πια είναι πιο ζωντανά από την καθημερινότητά μου και σωστά. Κινούμαστε όπως πάντα διαφορετικά. Εσύ για τη δόξα, εγώ επαναστατικά. Ψυχικά, λογικά, για σένα μη λογικά. Ας το κουβαλάμε, άλλα μυαλά. Γι' αυτό φοράω καπέλο και ακουστικά. Κι οι περίεργοι μου πετάνε μια κλεφτή ματιά. Ίσως μου πετάξουν κορδευτικά κανένα γιο. Στα αρχίδια μου λοιπόν έχω βρει τι θα κάνω εγώ. Κι όπως καταλαβαίνεις είναι αυτό εδώ. Εξασκώ τεχνική πάνω στη ζωή. Γι' αυτό κοιτάω καλύτερες προς αυτή. Ακούω μουσική, κάνω μουσική. Ραπ αξίζει όταν χάνει τη λογική. Που στις μέρες μας σίγουρα είναι μηδενική. Όμως σίγουρα πολλαπλάσια από την αγάπη πραγματική. Όμως σίγουρα πολλαπλάσια από την αγάπη πραγματική. Όμως σίγουρα πολλαπλάσια από την αγάπη πραγματική. Άρα και αυτή μηδενική. Γιατί τι πολλαπλασιάζει με το 0 έχει αποτέλεσμα 0. Απλή λογική.